ήρθατε στο Stella Love Cook. Ξέρετε πολύ καλά ότι μ' αρέσει να ασχολούμαι με την παράδοση και μ' αρέσει να ασχολούμαι με πολύ παλιές συνταγές. Συνταγές που πραγματικά τείνουν να χαθούν. Κάτι που εγώ δεν το θέλω με τίποτα. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε το κοκκινιστό της γιαγιάς μου της Στέλλας, που τώρα πια δεν υπάρχει στη ζωή. Ένα κοκκινιστό πάρα πολύ νόστιμο, αλλά και πάρα πολύ εύκολο. Πάμε να το φτιάξουμε. 1,5 κιλό βετούλι. Χρειαζόμαστε να είναι χεράκι. Το βετούλι είναι χρονιάρικο κατσίκι. Αφαιρέστε όλο το λίπος. Πλύντε το πάρα πολύ καλά. Βάλτε το σε ένα σουρωτήρι να στραγγίσει από το περιττό νερό. Και μετά σκουπίστε το πάρα πολύ καλά με ένα απορροφητικό χαρτί. 2 μέτρια ολόκληρα ξερά κρεμμύδια. 2 σκελίδες σκόρδο με το κουστούμι τους, δηλαδή ακαθάριστα. Μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού μείου αμπαχαρικών, λίγο πιπέρι. 1 κουταλιά της σούπας γενναιόδορη πελτέ, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1/4 ποτήρι λευκό κρασί και 3/4 κούπας έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Μέσα σε μια κατσαρόλα, εγώ έχω βάλει χύτρα. Θα βάλουμε το ελαιόλαδο και θα το αφήσουμε να κάψει. Θα προσθέσουμε μέσα το κρεμμύδι και το σκόρδο και θα τα αφήσουμε να αρωματίσουν το ελαιόλαδο. Τώρα είμαστε έτοιμοι να σοτάρουμε το κρέας μας. Δεν θα κουνηθείτε το κρέας, όταν είναι έτοιμο θα ξεκολλήσει μόνο του από την κατσαρόλα μας. Και θα γυρίσουμε από την άλλη μεριά, γιατί θέλουμε να θωρακίσουμε πάρα πολύ καλά. Θα θυμάστε πάντα ότι σοτάρουμε σε πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Θέλουμε να θωρακίσουμε το κρέας, δεν θέλουμε να το βράσουμε. Θέλουμε δηλαδή να κάνει κρούστα εξωτερικά. Σε αυτό το στάδιο μπορούμε να αφαιρέσουμε εάν θέλουμε το σκόρδο. Εάν θέλουμε μπορούμε να το αφήσουμε και μέσα. Όμως θα το βάλετε στην άκρη και όταν τελειώσει η διαδικασία θα το προσθέσετε μέσα στο φαγητό σας. Γιατί αν το αφήσετε κι άλλο τώρα θα καεί. Ακριβώς και το ίδιο θα κάνουμε και το κρεμμύδι. Το βάζουμε στην άκρη και θα το προσθέσουμε μετά. Σχεδόν τελειώσαμε με το κρέας μας. Όταν είναι έτοιμο και από αυτή την πλευρά θα το βάλουμε στο δίσκο μας και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε τα μπαχαρικά και να σοτάρουμε ελαφρά. Και απευθείας προσθέτουμε το πελτέ. Θέλουμε να σοτάρουμε το πελτέ μας για να γίνει μια τέλεια και καταπληκτική σάλτσα. Προσθέτουμε το κρεμμυδάκια μας, τα σκόρδα μας, το κρέας μας και τα ζουμάκια που υπάρχουν μέσα στο δίσκο. Και τώρα θα προσθέσουμε το κρασί. Θα αφήσουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για να προσθέσουμε ζεστό νερό, γιατί δεν θέλουμε να κόψουμε το βρασμό του φαγητού μας. Εγώ χρησιμοποιώ πάντα χύτρα, το ξέρετε. Μετά από τόσο καιρό γνωρίζετε το πώς μου αρέσει να μαγειρεύω. Εσείς, εάν έχετε κατσαρόλα, θα σκεπάσετε το κρέας με νερό και δεν θα το αφήσετε έτσι σε αυτό το επίπεδο. Η χύτρα έχει την ιδιότητα και βράζει το κάθε τι και με λίγο νερό. Είναι έτσι η λογική της. Θα κλείσω με καπάκι. Θα αφήσω το κρέας μου να βράσει 20 λεπτά. Θα απενεργοποιήσω τη φωτιά και θα την αφήσω να ανοίξει μόνη της. Εσείς εάν έχετε κανονική κατσαρόλα, θα βράσετε 1 με 1,5 ώρα τουλάχιστον. Γιατί θέλουμε να μαλακώσει το κρέας. Και εννοείται, εάν χρειάζεται σε αυτή τη 1,5 ώρα επιπλέον νερό, θα προσθέσετε. Ανοίξαμε τη χύτρα μας. Έχει βράσει. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το αλάτι μας.
Θα το αφήσουμε για λίγο να βράσει, γιατί θέλουμε το αλάτι να μπει μέσα στο κρέας μας και να γίνει νόστιμο, και μετά συνεχίζουμε για το δέσιμο της σάλτσας. Σε μία κούπα θα βάλουμε 1/4 νερό και θα βάλουμε μια μεγάλη κουταλιά του γλυκού νησιστέ. Θα ανακατέψουμε για να διαλύσουμε το νησιστέ μας. Θα πάρουμε μία σίτα και θα σουρώσουμε το νησιστέ με το νερό μας. Έτσι θα χυλώσει η σάλτσα σας και θα γίνει τέλεια. Έτσι θα δέσουμε τη σάλτσα μας και θα γίνει καταπληκτική. Κοιτάξτε, είναι τέλεια. Βλέπετε. Απενεργοποιούμε τη φωτιά. Είμαστε έτοιμοι για να σερβίρουμε αυτό το τέλειο και καταπληκτικό παραδοσιακό κοκκινιστό. Με ρύζι, με πουρέ, με χυλοπίτες, με μακαρόνια ψηλά ή χοντρά. Μπορούμε ακόμα και με πατάτες τηγανιτές να το γευτούμε. Είναι τέλειο. Σερβίραμε το φαγητό μας με ένα τέλειο ρύζι. Το κρέας μας έχει λιώσει. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε, λιώνει. Τελικά οι παλιές νοικοκυρές, οι μαμάδες μας, οι γιαγιάδες μας ξέρουν να μαγειρεύουν. Γι' αυτό πρέπει να τις συμβουλευόμαστε όλοι. Φίλοι μου, φτιάξτε αυτό το κοκκινιστό και θα δείτε ότι δεν θα θέλετε να φτιάχνετε κανένα άλλο. Καλή επιτυχία και καλή απόλαυση. Ένα κοκκινιστό καταπληκτικό που ξυπνάει μνήμες και αναμνήσεις. Ένα φαγητό που πρέπει όλοι να δοκιμάσετε. Φίλοι μου, φτιάξτε το και θα δείτε ότι θα είναι από εδώ και πέρα και για εσάς το αγαπημένο σας κοκκινιστό. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου, πολλά φιλιά! Γεια σας!